Λοιπόν, ομάδα, ήλθε η ώρα να πάμε στη Λόση. Ναι, τη Λόση. Γιατί να πάμε στη Λόση? Έτσι, πρέπει να πάμε. Το ξέρω. Πάμε. Εμείς πρώτα. Πρώτα οι δύο από εδώ και οι δύο από εκεί θα πάτε. Το καταλαβαίνετε? Ναι, το καταλαβαίνετε. Εμείς πάμε πίσω. Πηγαίνετε. Εντάξει. Πάμε. Ουα! Οπα. Έπεσες κάτω, ξεπήγα. Πήγες να πεις και σε έπεσες. Ουα! Όχι, όχι. Επικίνδυνο. Γι' αυτό λένε μισήλο νησί. Ελάτε! Πήγαμε! Ωου! Εντάξει, πήγανε. Ναι, πήγανε. Εντάξει, τις βλέπω. Κι εγώ τις βλέπω, είναι κάπου εκεί. Πηγαίνετε, για εμείς στο τέλος. Ουα! Όχι, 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 όχι. Όχι, όλοι μαζί είπα. Τι κάσα πόνο μου λυκές, Ναι, κάτι πατάμε, ναι. Τα καταφέραμε, ζήτω. Χαχα. Λόση, φτάσαμε. Δεν σ' ακούει. Φτάσαμε, παιδιά, επιτέλους. Μία κάποιος με φωνάζει. Ναι, ο Ζάλπ είναι, πάμε. Ζάλπ, έλα εδώ τώρα. Αχ, τι ωραία. Όπα, η Λόση, τι θέλει? Έλα εδώ τώρα. Εντάξει, έρχομαι. Θα μου την πει πάλι. Να αφού εσύ φταίς που φύγαμε. Έπρεπε να σας έρθει βιβλίο. Ήρθαμε και που ήσουν τόσες ώρες. Σε έψαχνα. Το ξέραμε θα γύρισε, το ξέραμε γιατί μας το είχατε πει. Το καταφέραμε όμως. Χαχα. Επιτέλους. Περιμέναμε τόσο καιρό να έρθουμε εδώ πέρα, τα καταφέραμε όμως.